Το θρόνο του Θεού, ο καθήμενος του θρόνου είναι ο Θεός. Το παρουσιάζει ανθρώπινο. Έχει στο δεξί του χέρι ένα βιβλίο. Διαβάζω το πρώτο στίχο του 5ου κεφαλαίου. Είδον επί την δεξιάν του καθημένου επί του θρόνου βιβλίων γεγραμμένων έσωθεν και έξωθεν κατεσφραγισμένων σφραγίσιν 7. Βιβλίο κατεσφραγισμένο, δηλαδή κλειστό. Τώρα ποιος μπορεί να το ανοίξει το βιβλίο? Το βιβλίο παρουσιάζεται δυσνόητον και ακατανόητον. Και μάλιστα ήταν το βιβλίο στο πυρεχό, ήταν δηλαδή πώς να το πω, ούτε να το κοιτάξει δεν μπορούσες. Πάτε στον 3ο στίχο. Ουδήσε δύνατο εν το ουρανό και επί της γης, ούτε υποκάτω της γης ανοίξε το βιβλίο, ούτε βλέπει αυτό. Κυρίες, το είδατε? Κυρία, συγγνώμη που στρέφουμε όλα εδώ. Παρακαλώ, είδατε βιβλίο φοβερό? Ουδήσε δύνατο ούτε στον ουρανό, ούτε άγγελοι δηλαδή, ούτε οι πρεσβύτεροι που είναι και άγγελοι, ούτε στη γη, ούτε κάτω από τη γη, να ανοίξει το βιβλίο, ούτε βλέπει αυτό. Τρομακτικό βιβλίο. Τώρα αν με ρωτάτε ποιο είναι το βιβλίο αυτό, είναι, θα πω γενικά το λέγω, να το πω δια πολλών λέξεων να καταλάβετε την έννοια, γιατί δεν μπορώ να το καθορίσω δια μιας. Το βιβλίο αυτό εκφράζει το σχέδιο του Θεού για την ανθρωπότητα. Κύριοι μου, με την πτώση του ανθρωπίνου γένους, την πτώση των πρωτοπλάστων, ο Θεός συνέλαβε ένα σχέδιο για τη λύτρωση του ανθρώπου. Αυτό το σχέδιο λέγεται οικονομικό σχέδιο του Θεού. Άνθρωπος δεν μπορούσε να το συλλάβει αυτό. Ποιος μπορούσε τώρα? Αυτό το βιβλίο είναι, που λέει εδώ, είναι το υπόλοιπο μέρος της Αποκαλύψεως. Είναι όλη η Αγία Γραφή. Είναι βρέστε λέξη να μου πείτε. Ποιος μπορεί να το εκπληρώσει αυτό? Γιατί δεν είναι να το δεις μόνο, να το εκπληρώσει το βιβλίο. Ουδής δύνατο να εκπληρώσει το σχέδιο του Θεού. Ούτε εν το ουρανό, ούτε εν τη γη, ούτε υποκάτω της γης. Ούτε λέει, ούτε βλέπει, ούτε ανοίξει, ούτε βλέπει αυτό. Και ο Ιωάννης άρχισε να κλάμα. Θεέ μου, τι κλάμα που ήταν αυτό. Κλάμα που δεν μπορούσε να, ότι κανείς δεν βρέθηκε να εκπληρώσει το βιβλίο αυτό, να το ανοίξει. Και ένας συμπαθής εκ των πρεσβυτέρων τον πλησιάζει και του λέει, μη κλαις, γιατί βρέθηκε, λέει, βρέθηκε ο Λέων της φυλής του Ιούδα, η ρίζα Δαβίδ, που θα μπορεί να ανοίξει και να εκπληρώσει το βιβλίο. Ποιος είναι αυτός? Ο Λέων της φυλής του Ιούδα, ο Χριστός. Ναι, ο Μάρκος που περιγράφει για τον Χριστό. Ναι. Ο Λέων της φυλής του Ιούδα περιγράφει, δηλαδή βρέθηκε, δηλαδή είναι ωραίο αυτό. Μη κλαίε, το είδατε παρακαλώ στον 5ο στίχο. Και είσαι εκ των πρεσβυτέρων, λέγει μη κλαίε, ιδού ενίκησε ο Λέων εκ της φυλής Ιούδα, η ρίζα Δαβίδ, ανοίξε το βιβλίο και τα 7 σφραγίδας αυτού. Λοιπόν, ποιος είναι τώρα ο Λέων? Ελάτε να δείτε περίεργα πράγματα. Τον είπε Λέων, ξέρετε ποιο είναι? Λέων ποιος είναι? Ναι, ο Μάρκος. Έχετε δει λιοντάρι? Εγώ ήθελα να δω. Ακούτε τώρα για το Λέοντα τι λέει. Πάμε στον 6ο στίχο. Είδον εν μέσω του θρόνου και εκ των 4 ζώων και εν μέσω του πρεσβυτέρων αρνίων εστικός εσφαγμένων. Αυτό είναι ο Λέων. Το λέει αρνάκι εδώ. Είναι και Λέων, είναι και αρνίων. Λέων διότι ενίκησε την αμαρτία. Αρνίων διότι εσφάγει, προσεφέρθη ως θυσία υπέρ ημών. Προσέχετε παρακαλώ εκείνο το ως εσφαγμένον. Ως εσφαγμένον. Δεν ήταν σφαγμένο εντελώς. Άμα ήταν σφαγμένο εντελώς θα ήταν νεκρό. Εδώ λέει εστικός. Δεν λέει το εστικός? Στεκόταν. Άρα ήταν αναστημένο. Και αναστημένος ο Ιησούς είχε τα σημεία του πάθους. Δεν είπε στο Θωμά αναστημένος όν, έλα Θωμά βάλε τη χείρα σου και λοιπά.
Και λέει, αν με βάλω, λέει, το χέρι μου, πώς το είπε, στον τύπον των ήλων, μου μη πιστεύσω κλπ. Αναστημένος, είχε τα σημεία του πάθους. Εδώ είναι ο αναστημένος Ιησούς που παρουσιάζεται αρνίος, γι' αυτό το λέει ως εσφαγμένον. Όμως αυτό το αρνίο που το λέει κέρατα 7, τα κέρατα είναι δείγμα βασιλικής εξουσίας και δυνάμεως. Και οφθαλμούς 7, δεν ξεφεύγεις από την προβίδα. Εσύ τα 7 πνεύμα του Θεού αποστελόμουνα εις την γη. Και παρακαλώ, ήλθε και πήρε το βιβλίο του, εννοώ τον 7ο στίχο, ήλθε και ήλθε εκ της δεξιάς του καθημένου εκ του θρόνου και έλαβε το βιβλίο και τον προσεκίνησαν οι πρεσβύτεροι και όλοι, γιατί είναι άξιος τιμής το αρνίον. Αν δείτε πόσο ιδηλιακά, όμορφα, γλυκά το περιγράφει εδώ το θέμα η Αποκάλυψης. 8ο στίχος, όταν έλαβε το βιβλίο, τα 4 ζώα και 24 πρεσβύτεροι έπεσαν ενώπιον του αρνίου, έχοντας έκαστον κιθάρας και φιάλας χρυσάς, γεμούσας θηαμάτων, έης είναι προσευχέ των Αγίων. Η μουσική εδώ, κι άδουσιν οδύν και νυν λέγοντες, άξιος ηλαβήν το βιβλίο και ανοίξε τα σφραγίδας αυτού, ότι εσφάγεις, βλέπεις το αρνίο, εσφάγεις και ηγόρασας στο Θεό εν το αίματί σου εκ πάσης φυλής και γλώσσης και έθνων. Λοιπόν, κυρίες, είπαμε μέχρι τώρα, μας είπε η Αποκάλυψη, 4ο-5ο κεφάλαιο, παρουσίασε τη δόξα του Θεού. Μετά παρουσίασε, μας είπε για το βιβλίο που είναι το υπόλοιπο μέρος της Αποκαλύψεως, αυτό που θα διαβάσουμε γενικά. Μας είπε που είναι το σχέδιο του Θεού γενικά για τη λύτρωση των ανθρώπων, το οποίο σχέδιο μόνον ένας, ο Υιός Του, ο μονογενής, ο οποίος και σαρκώθη, η δύνατον τον εκπληρώσει, ο οποίος και σφάγει για την σωτηρία την ημετέρα. Και αρχίζουμε τώρα, κυρίες, μπαίνουμε στο θέμα μας. Τα μέλλοντα συμβαίνει στην ανθρωπότητα, παραμονάς τη Δευτέρα του Κυρίου Παρουσίας, οι οποίες παραμονές όμως είναι όλοι αυτοί, θεωρείται γεγονότα πριν από τη Δευτέρα του Κυρίου Παρουσία, είναι όλη η ζωή μας, όλη η ιστορία της ανθρωπότητας. Πάτε παρακαλώ στο 6ο κεφάλαιο. Τι ώρα είναι? Μπορεί να πάμε και 1/4. Μπορεί. 1/4 θα τελειώσουμε. Την πρώτη σφραγίδα. Θα τα λέω εγώ, κυρία. Παρακαλώ. Το αρνίον, ο Ιησούς Χριστός, που ήταν ο μόνος να ανοίξει τα σφραγίδας που ήταν, ήνιξε την πρώτη σφραγίδα και ένας άγγελος λέει έλα, και έρχεται ένας καθήμενος πάνω σε ένα λευκό ύπο και στο χέρι του είχε ρομφαία τόξον, στο κεφάλι του είχε στεφάνι. Βγήκε να νικήσει και θα νικήσει. Αυτή ήταν η πρώτη σφραγίδα. Προσέχετε, αυτό είναι γεγονός που θα συμβεί πριν από τη Δευτέρα του Κυρίου Παρουσία. Αν το αφήσουμε όπως είναι, δεν καταλάβουμε τίποτε. Να το ξαναπώ, το θέμα ποιο είναι? Η πρώτη σφραγίδα άνοιξε και ενεφανίστη ύπος λευκός, ο υπέρς του ήταν εστεφανωμένος, είχε τόξο στα χέρια, εξήλθε νικόν ή να νικήσει. Πώς θα το ερμηνεύσουμε τώρα? Πρώτα να πούμε ότι το χρώμα του ύπου είναι ελπιδοφόρο, δεν πρέπει, είναι λευκός. Ο στέφανος στην κεφαλή είναι, δώστε μου και ένα αυτό παρακαλώ, την κοινή διαγραφή. Ναι. Ο στέφανος στο κεφάλι, το στεφάνι στο κεφάλι είναι και αυτό δείγμα νίκης. Εξήλθε νικόν και να νικήσει. Κυρίες, στο χέρι του έχει τόξον, δεν λέει? Διαβάζω το 2, και είδου ύπος λευκός, 6-2 διαβάζω.
και ειδού ύπος λευκός και ο καθήμενος επ' αυτόν έχουν τόξον και δόθη αυτός στέφανος και εξήλθεν εικόν ειρανικής.